Αυτή τη μάρκα την έχει στο σπίτι σχεδόν κάθε δεύτερος Τσέχος Μερακλής. Hecht, χλωοκοπτικά, πριόνια, θαμνοκοπτικά και προπάντων, η τιμή που είναι σημαντικά χαμηλότερη από τις διάσημες μάρκες. Πολλοί άνθρωποι, ακούγοντας αυτό το όνομα, σκέφτονται πως θα είναι κάποια γερμανική ποιότητα σε καλή τιμή. Μόνο που η αλήθεια είναι εντελώς αλλού. Σήμερα θα δούμε ποιος πραγματικά κρύβεται πίσω από την Hecht και γιατί είναι τόσο φθηνή. Όταν πηγαίνεις σήμερα να αγοράσεις χλωοκοπτικό ή πριόνι, διαλέγεις ανάμεσα σε πολλές μάρκες. Εντελώς πάνω βρίσκονται εκείνες οι ακριβές, διάσημες μάρκες, και έπειτα οι προσιτές, και ανάμεσά τους, σχεδόν πάντα η Hecht. Σε τραβάει με τη χαμηλή τιμή και με το ότι φαίνεται στιβαρή και έχει πίσω της ένα όνομα που ακούγεται ξένο. Αλλά για να μάθεις ποιος πραγματικά κρύβεται πίσω της, πρέπει να ξεχάσεις όλα όσα νόμιζες για αυτήν, γιατί εκείνο το όνομα προορίζεται να σε μπερδέψει λίγο και τα καταφέρνει περίφημα. Η Hecht ακούγεται γερμανική, σκληρή, τεχνική, αξιόπιστη, σαν μάρκα από τη Γερμανία. Και σοβαρά, πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι η Hecht είναι γερμανική εταιρεία. Λέγεται μάλιστα ότι και μέρος των ίδιων των υπαλλήλων της. Μόνο που η Hecht δεν είναι γερμανική μάρκα, ούτε στο ελάχιστο. Και εδώ αρχίζει μόλις η ιστορία. Και υπάρχει σε αυτό ένα κομμάτι έξυπνης ψυχολογίας. Οι άνθρωποι πράγματι εμπιστεύονται περισσότερο τα ονόματα που ακούγονται ξένα. Αν η εταιρεία λεγόταν κάτι συνηθισμένο, τσέχικο, πολλοί άνθρωποι θα την εκλάμβαναν υποσυνείδητα ως κατώτερη. Αλλά η Hecht ακούγεται ξένη και τεχνική, και έτσι οι πελάτες της αποδίδουν αυτόματα ποιότητα. Είναι ένα μικρό κόλπο. Αλλά λειτουργεί εξαιρετικά, ενώ πίσω από αυτό το όνομα βρίσκεται μια παρέα Τσέχων. Αυτή είναι όλη η ουσία. Γιατί η Hecht είναι στην πραγματικότητα τσέχικη εταιρεία, εντελώς τσέχικη. Πίσω της βρίσκεται μια εταιρεία από την Πράγα. Την ίδρυσαν 3 Τσέχοι επιχειρηματίες. Έγινε αυτό το 1994, λίγο μετά την Επανάσταση. 3 Τσέχοι με το όραμα να πουλήσουν προσιτό εξοπλισμό κήπου, και από αυτό μεγάλωσε ένας από τους μεγαλύτερους παίκτες στη χώρα μας. Και υπάρχει μια λεπτομέρεια που λίγοι γνωρίζουν. Η εταιρεία αρχικά ονομαζόταν εντελώς διαφορετικά. Για πολλά χρόνια λειτουργούσε με το όνομα Verco. Μόλις αργότερα έγινε Hecht. Και η ίδια η λέξη Hecht σημαίνει στα γερμανικά λούτσος, ένα αρπακτικό ψάρι. Έτσι και το όνομα επιλέχτηκε έξυπνα. Ακούγεται ξένο και αρπακτικό, ακριβώς όπως πρέπει να φαίνεται, μια μάρκα που θέλει να δείχνει δυνατή. Και η εταιρεία ξεκίνησε ταπεινά, με αλυσοπρίωνα και θαμνοκοπτικά, με ψεκαστήρες και χειροκίνητα εργαλεία. Πουλούσε προσιτά μηχανήματα σε ανθρώπους που δεν μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά ακριβές μάρκες. Και ακριβώς αυτή η ιδέα την εκτόξευσε προς τα πάνω. Φθηνός εξοπλισμός για όλους. Σήμερα είναι ένας από τους μεγαλύτερους πολιτές εξοπλισμού κήπου σε ολόκληρη την κεντρική Ευρώπη. Ένα σοβαρό κομμάτι διαδρομής. Και το μέγεθος ίσως σε εκπλήξει. Η Hecht σήμερα δεν είναι καθόλου μικρή. Μόνο χλωοκοπτικά πουλάει ετησίως γύρω στα 130.000 τεμάχια. 130.000 κάθε χρόνο. Και δεν πουλάει μόνο στη χώρα μας. Ο εξοπλισμός της κατευθύνεται σε πάνω από 30 χώρες του κόσμου, συμπεριλαμβανομένων της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας ή της Βρετανίας. Έτσι εκείνος ο τσέχικος λούτσος κολυμπάει και σε μεγάλα νερά, και το να το χτίσεις αυτό δεν έγινε τυχαία. Η Hecht ποντάρισε σε ένα τεράστιο δίκτυο καταστημάτων. Σε όλη τη χώρα και στις γειτονικές χώρες έχει δεκάδες εξειδικευμένα καταστήματα. Παράλληλα, ένα τεράστιο ηλεκτρονικό κατάστημα, μέσω του οποίου πουλάει σήμερα περισσότερο εμπόρευμα από οποιοδήποτε από τα φυσικά της καταστήματα. Έγινε ένας από τους μεγαλύτερους πολιτές εξοπλισμού κήπου στη χώρα μας, δίπλα στη γνωστή Mountfield. Και η Hecht, εδώ και καιρό, δεν είναι πια μόνο για χλωοκοπτικά. Μεγάλωσε σε τεράστιο εύρος. Κάνει εξοπλισμό κήπου, εργαλεία εργαστηρίου, πισίνες, σόμπες, κλιματιστικά και ακόμα ηλεκτρικά ποδήλατα, ηλεκτρικά πατίνια και τετράτροχα. Σοβαρά, από μια μικρή εταιρεία πριονιών έγινε ένας τεράστιος πολιτικός κολοσσός. Και τώρα έρχεται το κύριο θέμα: πώς το κάνει τόσο φθηνά? Και σε έναν από αυτούς τους νέους τομείς, η Hecht μάλιστα ηγείται, και λίγοι το περιμένουν. Στα ηλεκτρικά πατίνια. Το τσέχικα σχεδιασμένο και ασιατικά κατασκευασμένο πατίνι έγινε στη χώρα μας ένα απροσδόκητο, επιτυχημένο προϊόν. Η Hecht είναι σήμερα η πιο πουλημένη μάρκα ηλεκτρικών πατινιών στην τσέχικη αγορά, οπότε η εταιρεία που ξεκίνησε από τα πριόνια σήμερα ντύνει τους τσέχικους δρόμους. Είναι μια σοβαρή, διευρυμένη επιχείρηση, γιατί εδώ βρίσκεται η απάντηση που πολλοί άνθρωποι δεν υποψιάζονται. Η Hecht σχεδόν δεν κατασκευάζει μόνη της τα προϊόντα της. Δεν έχει δικό της τεράστιο εργοστάσιο, όπου θα σφυριλατούσε χλωοκοπτικά από την αρχή. Ανταυτού, κάνει κάτι εντελώς διαφορετικό και τρομερά έξυπνο ταυτόχρονα. Η Hecht είναι πρωτίστως μια μάρκα και πολιτής, και την ίδια την παραγωγή την αφήνει σε κάποιον άλλο, και λειτουργεί ως εξής. Η Hecht πρώτα σχεδιάζει πώς πρέπει να μοιάζει το προϊόν και τι πρέπει να ξέρει να κάνει. Ετοιμάζει τον σχεδιασμό, τις τεχνικές απαιτήσεις και τις παραμέτρους. Αυτή είναι η δουλειά της, και μετά στέλνει το όλο πράγμα σε ένα εργοστάσιο που ειδικεύεται σε αυτόν τον τύπο προϊόντος,
Αυτό το κατασκευάζει ακριβώς σύμφωνα με τις προδιαγραφές και η Hecht κολλάει πάνω του το όνομά της. Τέλος, και από επιχειρηματική άποψη, είναι στην πραγματικότητα μια ιδιοφυής κίνηση. Δεν χρειάζεται να χτίσεις ένα ακριβό εργοστάσιο. Δεν χρειάζεται να πληρώνεις χιλιάδες εργάτες, ούτε να αγοράζεις τεράστια μηχανήματα και υπόστεγα. Απλώς σχεδιάζεις, αναθέτεις την παραγωγή σε όποιον μπορεί να το κάνει φθηνότερα και επικεντρώνεσαι στις πωλήσεις. Χάρη σε αυτό, ακόμα και μια μικρότερη τσέχικη εταιρεία μπορεί να προσφέρει μια τεράστια γκάμα, την οποία διαφορετικά δεν θα είχε ποτέ. Και μην νομίζεις ότι η Hecht απλώς κολλάει τυφλά ετικέτες σε τυχαία εμπορεύματα, γιατί δεν είναι έτσι. Η εταιρεία έχει δική της ανάπτυξη και σχεδιασμό. Αποφασίζει μόνη της πώς πρέπει να μοιάζει το μηχάνημα και τι πρέπει να ξέρει να κάνει. Το 90% από όσα πουλάει είναι προϊόντα σχεδιασμένα άμεσα υπό τη μάρκα της. Άρα δεν είναι εντελώς ξένο εμπόρευμα με μια ετικέτα. Είναι τσέχικος σχεδιασμός, μόνο με ασιατική παραγωγή. Αυτή είναι μια σημαντική διαφορά. Και τώρα το κύριο ερώτημα: πού κατασκευάζεται όλο αυτό στην πραγματικότητα? Και εδώ είναι η απάντηση για το γιατί η Hecht είναι φθηνή. Η συντριπτική πλειοψηφία των προϊόντων Hecht γεννιέται στην Ασία, κυρίως στην Κίνα. Ένα άλλο μέρος προέρχεται από την Ινδονησία, τη Μαλαισία ή το Βιετνάμ, και μόνο ένα μικρό μέρος, περίπου το 1/10, κατασκευάζεται στην Ευρώπη. Εκεί ανήκουν η Ιταλία, η Γερμανία, η Τσεχία και η Σλοβακία. Και ακριβώς αυτός είναι ο λόγος για τη χαμηλή τιμή. Η παραγωγή στην Ασία είναι σημαντικά φθηνότερη. Φθηνότερη εργασία, φθηνότερο υλικό, τεράστιοι όγκοι. Όλα αυτά ρίχνουν την τιμή κάτω. Η Hecht, ως εκ τούτου, μπορεί να προσφέρει ένα χλωοκοπτικό σε ένα κλάσμα της τιμής εκείνων των μαρκών που παράγουν, ακριβά στην Ευρώπη. Άρα εκείνη η χαμηλή τιμή δεν είναι απάτη. Είναι απλώς ένας εντελώς διαφορετικός τρόπος να φτιάχνεις εξοπλισμό. Και υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα στην Hecht και σε ένα εντελώς ανώνυμο κινεζικό εμπόρευμα. Ο έλεγχος. Η Hecht υπαγορεύει στον κατασκευαστή ακριβώς πώς πρέπει να μοιάζει και από τι πρέπει να είναι φτιαγμένο. Φυλάει τα δικά της σχέδια και τις πατέντες. Και θέλει να τηρούνται οι προδιαγραφές της. Άρα, δεν είναι τυχαίο εμπόρευμα από παζάρι. Είναι ένα φθηνά κατασκευασμένο, αλλά ελεγχόμενο προϊόν. Και εκεί βρίσκεται η διαφορά, τόσο στην τιμή όσο και στην ποιότητα. Και τώρα έρχεται κάτι που ίσως σε εκπλήξει. Η Hecht δεν είναι μόνη της σε εκείνο το εργοστάσιο. Στα ίδια εργοστάσια, όπου γεννιούνται τα προϊόντα Hecht, κατασκευάζονται και πολλές άλλες μάρκες. Μπορεί ήσυχα να γεννιέται εκεί δίπλα, στην ίδια γραμμή, η Hecht, και αμέσως μετά, μια εντελώς διαφορετική μάρκα. Έτσι, εκείνο το φθηνό χλωοκοπτικό έχει συχνά έναν αδερφό που λέγεται αλλιώς και κοστίζει ίσως περισσότερο. Και είναι αρκετά περίεργο να το φανταστείς. Στέκεσαι στο κατάστημα και διαλέγεις ανάμεσα σε δύο χλωοκοπτικά. Το ένα είναι Hecht, το άλλο άλλη μάρκα, και κοστίζει περισσότερο. Και είναι μέσα τρομερά όμοια. Μπορεί να βγήκαν ήσυχα από το ίδιο εργοστάσιο, μόνο πήραν διαφορετικό ρούχο και διαφορετική ετικέτα τιμής. Αν σου αρέσουν αυτές οι αποκαλύψεις για τις μάρκες, πες μου το με ένα like και μια εγγραφή. Με παρακινεί τρομερά να κάνω κι άλλα. Και δεν είναι τίποτα ασυνήθιστο. Ακριβώς έτσι κάνουν πολλές προσιτές μάρκες. Με τον ίδιο τρόπο, λειτουργούν και τα εργαλεία ερασιτεχνικής χρήσης που γνωρίζεις από τις μεγάλες αλυσίδες και τα μάρκετ. Σχεδιάζουν ένα προϊόν, το κατασκευάζουν στην Ασία και το πουλάνε με το δικό τους όνομα. Η Hecht δεν αποτελεί εξαίρεση σε αυτό. Είναι ένα τέλειο παράδειγμα του πώς λειτουργεί σήμερα, σχεδόν ολόκληρη η αγορά φθηνού εξοπλισμού. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται η απάντηση στο ερώτημα αν πληρώνεις για ποιότητα ή για ετικέτα. Είναι κάπου ενδιάμεσα. Δεν πληρώνεις για premium ευρωπαϊκή παραγωγή. Αυτήν η Hecht δεν την έχει στα περισσότερα πράγματα. Πληρώνεις για ένα προσιτό μηχάνημα, φτιαγμένο φθηνά στην Ασία, σχεδιασμένο από μια τσέχικη εταιρεία. Και επιπλέον, και αυτό είναι σημαντικό, για μια τσέχικη εταιρεία που θα σε φροντίσει όταν κάτι χαλάσει και γι' αυτό αμέσως. Και ακριβώς γι' αυτό βρίσκεις στο διαδίκτυο για την Hecht δύο εντελώς αντίθετα στρατόπεδα, και τα δύο έχουν κάτι από την αλήθεια. Το ένα λέει ότι είναι εξαιρετική αγορά, φθηνός εξοπλισμός που κάνει ακριβώς αυτό που πρέπει. Το άλλο παραπονιέται ότι του χάλασε μετά από λίγες σεζόν και απογοητεύτηκε. Και η αλήθεια είναι ακριβώς στη μέση και εξαρτάται κυρίως από το τι περιμένεις από τον φθηνό εξοπλισμό, γιατί εδώ ισχύει ένας απλός κανόνας. Παίρνεις περίπου αυτό για το οποίο πληρώνεις. Όταν θέλεις ένα μηχάνημα για περιστασιακή χρήση γύρω από το σπίτι, το φθηνό Hecht σου εξυπηρετεί συχνά για χρόνια. Πολλοί άνθρωποι έχουν πριόνι ή χλωοκοπτικό Hecht και είναι ικανοποιημένοι για χρόνια. Αλλά, αν περιμένεις από αυτό καθημερινή επαγγελματική σκληρή δουλειά, θα προσκρούσεις. Δεν είναι φτιαγμένο για αυτό. Και αυτό είναι δίκαιο να το πούμε. Και πώς να το κάνεις ώστε να μην απογοητευτείς από την Hecht? Αρκούν μερικοί απλοί κανόνες. Πρώτα, πες στον εαυτό σου ειλικρινά πόσο συχνά θα το χρησιμοποιήσεις. Μερικές φορές τον χρόνο ή κάθε μέρα. Για περιστασιακό κόψιμο και κλάδεμα γύρω από το σπίτι, το φθηνό Hecht είναι εξαιρετική επιλογή, θα εξοικονομήσεις χρήματα, αλλά αν θέλεις να ζήσεις την οικογένειά σου με αυτό και να δουλεύεις σκληρά καθημερινά, πλήρωσε επιπλέον για επαγγελματική μάρκα.
Αυτό είναι όλο. Και τώρα, στο μοναδικό μεγάλο πλεονέκτημα που οι φθηνές μάρκες από το μάρκετ συχνά δεν έχουν. Το service. Η Hecht είναι τσέχικη εταιρεία με δικό της τεράστιο δίκτυο καταστημάτων και service σε όλη τη χώρα. Όταν σου χαλάσει κάτι, έχεις πού να πας. Θα βρεις ανταλλακτικά και επισκευή. Και ακριβώς αυτό είναι το πράγμα για το οποίο αξίζει αυτή η κάπως υψηλότερη τιμή σε σύγκριση με μια εντελώς άγνωστη κινεζική μάρκα. Και εκείνο το service δεν είναι απλώς κενός λόγος. Η Hecht πουλάει για τα μηχανήματά της και ανταλλακτικά. Όταν σου σπάσει ο ημάντας ή φθαρεί η αλυσίδα, έχεις πού να βρεις γνήσιο κομμάτι. Σε μια ανώνυμη μάρκα από παζάρι, μετά από ένα χρόνο, κανείς δεν θα σε συμβουλεύσει ούτε θα σου πουλήσει τίποτα. Και ακριβώς αυτή η διαθεσιμότητα ανταλλακτικών και επισκευών είναι η διαφορά ανάμεσα σε μια φθηνή μάρκα με πρόσωπο και σε ανώνυμο σαβούρα. Και έτσι η απάντηση στο ερώτημα του τίτλου είναι πιο ξεκάθαρη από ό,τι φαινόταν. Ποιος κρύβεται πίσω από την Hecht? Πίσω της βρίσκεται μια τσέχικη εταιρεία που σχεδιάζει τα προϊόντα, τα κατασκευάζει φθηνά στην Ασία και τα πουλάει με το όνομά της. Και γιατί είναι τόσο φθηνή? Επειδή τον περισσότερο εξοπλισμό τον κάνει εκεί όπου η παραγωγή είναι πιο φθηνή. Δεν είναι γερμανική ποιότητα, όπως πιστεύει κάποιος, αλλά δεν είναι ούτε ανώνυμη σαβούρα, είναι ακριβώς αυτό για το οποίο πληρώνεις. Και αυτό είναι όλο το δίδαγμα. Η Hecht δεν είναι ούτε θαύμα ούτε απάτη. Είναι ένα έξυπνο επιχειρηματικό μοντέλο. Όταν θέλεις προσιτό εξοπλισμό για συνήθη χρήση και ηρεμία με τσέχικο σέρβις, είναι καλή επιλογή. Όταν θέλεις ένα μηχάνημα για καθημερινή σκληρή δουλειά χρόνια και χρόνια, πλήρωσε επιπλέον για επαγγελματική μάρκα. Προπαντός, την επόμενη φορά που θα δεις εκείνο το γερμανικά, ηχούν όνομα, να ξέρεις ότι πίσω του βρίσκεται ένας Τσέχος και ένα κινέζικο εργοστάσιο. Γιατί δεν επρόκειτο η Hecht να εξαπατήσει? Κάνει ακριβώς αυτό που κάνουν πολλές μάρκες σήμερα. Σχεδιάζει, το κατασκευάζει φθηνά και φροντίζει για την πώληση και το σέρβις στη χώρα. Και εσύ τώρα ξέρεις τι πραγματικά αγοράζεις. Όχι έναν γερμανικό θρύλο, αλλά μια έξυπνα επινοημένη τσέχικη μάρκα. Και ακριβώς γι' αυτό υπάρχει αυτό το κανάλι. Για να μάθεις να κοιτάς τα εργαλεία διαφορετικά. Όχι το όνομα, αλλά τι κρύβεται πίσω του. Και το καλύτερο σε αυτό είναι ότι αυτή δεν είναι μια ιστορία μόνο για την Hecht. Είναι μια ιστορία για σχεδόν ολόκληρη την αγορά. Πολλές μάρκες που γνωρίζεις από το μάρκετ λειτουργούν ακριβώς το ίδιο. Σχεδιάζουν ένα προϊόν, το κατασκευάζουν φθηνά στην Ασία και το πουλάνε με το δικό τους όνομα. Έτσι, την επόμενη φορά που θα κοιτάξεις την τιμή και εκείνο το ξένα ηχούν όνομα, θα θυμηθείς αυτό το βίντεο. Και τώρα με ενδιαφέρεις εσύ, γιατί αυτό το θέμα αγγίζει σχεδόν κάθε τσέχικο κήπο και εργαστήριο. Έχεις το σπίτι Hecht και πώς σε εξυπηρετεί? Είσαι ικανοποιημένος ή σε απογοήτευσε? Και προπαντός, ήξερες καν ότι είναι τσέχικη μάρκα και όχι γερμανική? Γράψε μου το κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τι εμπειρία έχεις εσύ με την Hecht. Και αν αυτό το βίντεο σου άνοιξε τα μάτια ή σου άρεσε, έχω μια μικρή παράκληση για σένα. Άσε εδώ μια εγγραφή. Θα με βοηθήσει πάρα πολύ και θα είσαι εκεί σε κάθε επόμενο επεισόδιο, όπου αποκαλύπτουμε την αλήθεια για τις μάρκες που έχουμε όλοι στο σπίτι. Και γράψε στα σχόλια τουλάχιστον μία λέξη, ίσως μία μάρκα εργαλείων, στην οποία εσύ προσωπικά ορκίζεσαι. Σε ευχαριστώ που άντεξες μαζί μου μέχρι το τέλος. Και αν σου αρέσει να αποκαλύπτεις την αλήθεια για τις μάρκες εργαλείων και εξοπλισμού που έχουμε όλοι στο σπίτι, άσε εδώ μια εγγραφή και γράψε τη γνώμη σου στα σχόλια. Την επόμενη φορά αποκαλύπτουμε μία άλλη μάρκα, για την οποία οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν κάτι εντελώς διαφορετικό από την αλήθεια.